Άξιο πάλι εδώ και σήμερα θα κάνουμε ένα gaming βίντεο FIFA 16 με το φίλο μου τον Κυριάκο, όπου έκανε και το challenge τις προάλλες. Γεια. Γεια. Θα παίξουμε... Ποιο μάτι θα πάρεις? Εγώ θα πάρω την Chelsea. Εγώ δεν είμαι σίγουρος, νομίζω Ρώμα. Ρώμα, ωραίος. Θα παίξουμε ένα ματσάκι έτσι στα γρήγορα. Το επόμενο, ετοίμαζα ένα βίντεο να κάνω, αλλά ακυρώθηκε γιατί κάτι έπαθε η κάμερα μου για το editing. Και κάτι έγινε. Άρα αποφάσισα να κάνω gaming, πιστεύω θα ήταν καλύτερο. Και λοιπόν ήρθε έτσι. Ο φίλος μου από εδώ θα πάρει τη Ρώμα. Θα παίξουμε Αγγλία-Ιταλία, ένα ωραίο ματσάκι. Ένα μάτς θα παίξουμε. Μπορεί και δύο να παίξουμε καλύτερα δύο. Μπορείς το... Δεν πειράζει, το έβαλες λίγο. Μπορείς στο επόμενο κάπως παραπάνω ή παραπάνω. Μπορείς το... όχι 4. Μπορείς στο άλλο gaming να παίξω το Outlast στο 2, είναι τρομακτικό παιχνίδι, θα είναι πάρα πολύ ωραίο. Και ένα vlog που ετοίμαζα, κάτι έχει πάθει το editing πάλι. Θα προσπαθήσω να το φτιάξω. Βάλουμε λίγο φωνή. Εγώ είμαι η Chelsea, ο Κυριάκος είναι η Ρώμα. Για αυτούς που δεν ξέρουν να βγούμε με τα κόκκινα. Για τους άχρηστους εντελώς, εγώ είμαι η μπλε και ο Κυριάκος με τα καφέ. Κόκκινα είναι. Όχι. Νομίζω θα με σκίσει. Έχω και δεν θέλω να παίξω. Δεν νομίζω τελευταία, παίζω πολύ το Outlast στο 2. Και για κάποιο λόγο στο θέλω. Άλλο που τους περάσεις μην ξαναφύλλω με το 10-0. Αλλά αυτός ο φίλος μου ήταν άχρηστος. Μόνο γυμμένο. Όχι, το κάνω. Και το ρωτήσω. Πάμε. Μπράβο. Τι φάουλ. Φάουλ έκανες φάουλ από πριν. Στο προηγούμενο. Γενικά στα gaming δεν παίζω και καλά γιατί έχω καμία φορά να χάσω να θα χάσω. Και δεν παίζω πολύ καλά. Αλλά θα παίξω το Outlast στο 2. Εκεί πέρα δεν έχεις ας πούμε το ίδιο άγχος. Γιατί δεν παίζω με κάποιον αντίπαλο. Καλή άμυνα. Εντάξει. Δεν είναι και τόσο καλή φάση. Αλλά τώρα θα μου το βάλει γιατί έχει καλές κεφαλές. Λάγαν. Δεν λένε να ξέρετε. Αυτό εδώ το τρομάζει. Ναι, όντως το πιο τρομακτικό μέρος. Όχι ρε! Τουλάχιστον έκαμε μια φάση. Τουλάχιστον κάναμε μια φάση. Έλα! Όχι ρε! Άμυνα, σπάω τα πόδια γεού. Ναι. Φάουλ! Πουλημένο δελτή. Πληρώνει στα μάτια. Ναι, ξέρω. Για να βγουν στα μάτια. Ναι. Βλακία σου δηλαδή. Δεν μπορείς. Ήταν δύσκολο. Πάμε. Σέντρες έχει πολύ καλές και κεφαλιές, άρα μπορώ να το βάλω. Αχ, δεν πρόλαβα. Τι κάνει! Oh my god, δεν ήθελα καν να τελειώσω εκεί. Γιατί σταματάει να παίζει. Λίγο αυτό. Λίγο αυτό. Ούτε καν.
σουτ είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Ναι, από μακριά, από πολύ μακριά μπορεί να. Από πολύ μακριά το 90% των γκολ μου είναι από μακριά σουτ. Γενικά. Να ξέρω. Επίσης ξεκινάω δικό μου κανάλι. Κυριάκος και ονομάζεται. Ναι, θα ανεβάζω σχεδόν κάθε 2 μέρες βίντεο. Ένα βίντεο, 2. Δεν ξέρω, μπορώ να ανεβάζω και κάθε μέρα. Και μετά τις ωρέξεις μου. Ναι, έχω και το σχολείο κιόλας. Άιστε τη φάση. Ήσουν να πεις από το κέντρο. Δεν πειράζει, αλλά δεν Πειράζει. Δεν πειράζει. Το ξέρω, πειράζει το σου. Χα. Φάουλ! Και τώρα έχουμε και τετραήμερο, έχουμε άλλες 3 μέρες χωρίς σχολείο και χαιρόμαστε. Είμαστε χαρούμενοι. We are happy. Μέσα Σήμερα. ό,τι να είναι κάνω. Τώρα σου δίνω να το πεις. Μόνο να παίρνω παιδί. Μπράβο. Τρίπλα. Μπράβο. Εδώ επικίνδυνο. Συνήθως αυτό να βάζεις. Ναι, μου φαίνεται το ίδιο που το βάλω. Ένα μηδέν. Κλασικά. Τώρα το βάζεις πάντα. Από εκεί το βάζω πάντα. Άκης 1, Κυριάκος 0. Σκάς. Τραβάμε περίπου 7 λεπτά, μια χαρά. Δεν νομίζω να παίξουμε άλλο μάτς. Όχι, εγώ λέω να παίξουμε άλλο ένα. Θα δούμε. Θα δούμε στην πορεία. Θα δούμε στην πορεία. Και χαλιά πάσα. Σουτ. Δεν μπορεί. Έχει πολύ καλή σέντρα ο Κυριάκος και εγώ έχω πολύ καλό σουτ. Αλλά το σουτ είναι κάπως πιο σίγουρο, ας πούμε. Ξέρω, κάνω βλακία. Όχι ρε, μπορούσα να μην βάλω αυτή τη φάση, κάνω βλακία. Τρέχα. Σπάω στο πόδι. Δεν χρειάζεται να σπάμε πόδι, εμείς ξέρουμε από μόνοι μας. Βλακία ευτυχώς. Ναι. Πάτσα το τράγωνο για να βγάλω προβολή και να πάρω την μπάλα. Αλλά την είχα ήδη πάρει. Μου τυχαίνει πάρα πολλές ώρες. Είναι τα πιο σπαστικά πράγματα στο FIFA. Ευτυχώς τώρα. Όχι ρε! Τι έκανα! Ωραία φίλε, την τράγωνο για άμυνα παράτησα πάλι. Όχι! Πολύ καλός. Να μου το βάλει τώρα, να το δείτε. Να μου το βάλει τώρα. Αλλά αυτό είναι πέρα. Συνήθως το 90 στο βάζω. Συνήθως ναι. Εμένα μου το γυρνάς. Εγώ ήταν στην παράταση. Βασικά όχι, θυμάσαι, στην παράταση εγώ ήταν που δεν είμαι καλός. Τρέχα, βγάλε τη, very nice.
τι είναι. Έλα, δεν έτρεξα. Δεν έτρεξα για να βγάλει τόσο πολύ το κοντρόλ. Κάντε την εγγραφή του φίλου μου στο κανάλι. Ναι, πολύ βλακίες, με τέλος πάντων. Κάντε εγγραφή στο φίλο μου στο κανάλι Κυριάκος Tube, λέγεται το κανάλι του. Υποστηρίξτε τον. Δεν έχω ανεβάσει ακόμα βίντεο βασικά, έχω ανεβάσει μόνο το intro που θα βάλω στο βίντεο. Ναι, τέλος πάντων, από σήμερα αρχίζω, θα ανεβάσω ένα gaming, προφανώς GTA, αλλά όχι στο PlayStation 4. Ναι, είπα όχι στο PlayStation 4. Γιατί αυτό το PlayStation, it's mine. Και Πώς το κάνεις αυτό? θέλει ταλέντο, φίλε. Τι μάρας. Θέλει ταλέντο, φίλε μου. Άκης 2, Κυριάκος 0. Νίκησα. Αυτή τη φάση να βάλω. Γι' αυτό το μάτς νίκησα. Και γκολάρα. Σκάς. Άκης 2, Κυριάκος 0. Κοίτα μου, νομίζω ότι θα μου το βάλει στο 90, αλλά δεν πειράζει. Τουλάχιστον το τέλειωσε το μάτς. Μπορεί να δεν βάλει τώρα. Νίκησα. Λοιπόν, νίκησα. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like στο βίντεο, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι. Κάντε το share το βίντεο στο Facebook, σας παρακαλώ. Και το επόμενο βίντεο μάλλον θα είναι vlog, δεν ξέρω, θα δω. Κάντε ένα like στο βίντεο, μια εγγραφή στο κανάλι και ένα share το βίντεο. Τσεκάρετε και το κανάλι του Κυριάκου, Κυριάκος Tube λέγεται. Tube. Και τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Γεια σας.